Ένα προϊόν το οποίο το έχουμε τερματίσει, το έχουμε σε όλες τις εκδοχές. Νομίζω έχουμε τη μεγαλύτερη γκάμα στην Ελλάδα και έχει τόσες πολλές εφαρμογές που δεν πάει το μυαλό σας. Συνήθως το χρησιμοποιούν οι επιπλοποιοί, οι οποίοι φτιάχνουν περιστροφικές καρέκλες. Το χρησιμοποιούν όλες οι διαφημιστικές εταιρείες που κάνουν περιστροφικά stand, είτε σε οπτικά, ούτε σε βιβλιοπωλεία, είτε σε τουριστικά. Πάμε να δείξουμε λοιπόν. Η κατηγορία που θα δείξουμε σήμερα λέγεται περιστροφικοί μηχανισμοί. Και έχουμε τρεις κατηγορίες. Η πιο απλή κατηγορία είναι οι περιστροφικοί μηχανισμοί με ρουλεμάν. Εδώ πέρα έχουμε μία μονή σειρά ρουλεμάν. Και εδώ πέρα, με έναν τέτοιου μεγέθους περιστροφικό μηχανισμό, μπορούμε να φτιάξουμε ένα σκαμπουδάκι, μπορούμε να φτιάξουμε μια περιστρεφόμενα βάση TV, ένα γραφείο το οποίο έχει ένα πόδι το οποίο περιστρέφεται και κάνει γωνία. Στην περίπτωση που κατά την περιστροφή έχουμε και καλώδια, έχουμε και κύκλωμα δηλαδή ηλεκτρολογικό, τότε υπάρχει περιστροφικός μηχανισμός με τρύπα, ώστε κατά την περιστροφή να μην γίνεται συστροφή των καλωδίων. Όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα περιστρεφόμενο φωτιστικό, για παράδειγμα, στο οποίο περνάει η καλωδίωση από το έδαφος για να φτάσει στη λάμπα. Στην περίπτωση που έχουμε πολύ μεγάλες και βαριές κατασκευές, υπάρχει περιστροφικός μηχανισμός γίγας. Αυτό το δίνουμε πάρα πολύ σε πολύ μεγάλες πολυθρόνες. Η ανοχή βάρους του είναι στα 300 κιλά, είναι 35x35 και μπορεί να περιστρέψει πάρα πολύ μεγάλα έπιπλα, πολυθρόνες και ειδικές κατασκευές. Εδώ πέρα έχουμε διπλή σειρά ρουλεμάν για να μπορέσει να επιτρέψει ανοχή βάρους 300 κιλά. Αν δεν έχουμε τόσο μεγάλο βάρος, αλλά θέλουμε ομαλή περιστροφή, τότε πρέπει να αυξήσουμε τη διάμετρο κύλησης. Πώς το κάνουμε αυτό? Με μια απλή λύση, ένας πλαστικός δίσκος, ο οποίος ανά 10 πόντους έχει και ένα ρουλεμανάκι, μια μπίλια ή ένα ρολεράκι κύλησης. Εδώ πέρα, λόγω της μεγαλύτερης κατανομής του βάρους, μπορούμε να στηρίξουμε λιγότερο βαριά φορτία, τα οποία όμως κινούνται πάρα πολύ ομαλά. Σε περιπτώσεις που έχουμε πάρα πολύ μεγάλη διάμετρο περιστροφής και θέλουμε να βοηθήσουμε τον περιστροφικό μας μηχανισμό, τότε στα έξω σημεία της περιστροφής μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένσφαιρες μονάδες κύλησης ή μικρά περιστροφικά ροδάκια, τα οποία θα μπουν στο έξω μέρος της κατασκευής και θα βοηθούν το μηχανισμό για να μην δέχεται όλο το φορτίο στο κέντρο. Και πριν φύγω, μπες στο zalonis.eu και βρες τα όλα εκεί.